Η ζωή είναι γεμάτη από κατάλληλο ή ακατάλληλο timing. Σ' αγαπώ. Πόρτες που κλείνουν και άλλες που ανοίγουν. Λαβύρινθος που μας ρουφάνε. Όνειρα που πραγματοποιούνται ή και όχι. Δύναμη και θάρρος. Αλήθειες. Ιστορίες που δεν γνωρίζουμε που θα καταλήξουν. Αντίο με ή χωρίς χρόνο για αποχαιρετισμό. Χορούς, δώρα και όμορφους Αυγούστους. Γιατί μη μου πείτε πως δεν έχετε ζήσει τουλάχιστον έναν όμορφο Αύγουστο. 14 ιστορίες με ήρωες που αφηγούνται όλα τα παραπάνω μέσα από τη δική τους αλήθεια. 14 ιστορίες που φύγουν θέματα όπως οι ανθρώπινες σχέσεις, η αναζήτηση αυτού, ο αυτισμός, η ενδοοικογενειακή βία, η κακοποίηση, οι δεύτερες ευκαιρίες, η μητρότητα και εν τέλει η ίδια η ζωή με τα δώρα της. Διότι το καλύτερο δώρο είναι να ακούς, να βλέπεις και να αισθάνεσαι. Το καλύτερο δώρο είναι να σε ακούς, να σε βλέπεις και να σε αισθάνεσαι. Το καλύτερο δώρο είναι να σε αγαπάς, ειδικά όταν πονάς. Το καλύτερο δώρο είναι να σου δίνεις επιπλέον χώρο και να σε συγχωρείς. Σ' αγαπώ, εαυτέ μου, είτε τα καταφέρουμε είτε όχι. Σ' αγαπώ. Νιώθω ότι τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή να διαβάσω ένα απόσπασμα από το βιβλίο σου. Σελίδα 77, «Σ' αγαπώ». Στα χείλη μου διαγραφόταν ένα ήρεμο και γλυκό χαμόγελο και η μέρα φαινόταν να είναι ηλιόλουστη, μέχρι που άνοιξα τα μάτια μου και τον άκουσα δίπλα μου να ανασένει. Τα χείλη μου έσφιξαν, η ανάσα μου σταμάτησε. Φοβήθηκα μην ξυπνήσω το τέρας. Εκείνος δίπλα μου ανέσαινε και εγώ τον ένιωθα να βρυχάται, όπως βρυχάται το άγριο ζώο πριν κατασπαράξει τη λία του. Έκλεισα ξανά τα μάτια και ευχήθηκα να μην ξυπνήσει. Κάθε πρωί ευχόμουν να μην ξυπνήσει. Κι όμως ξυπνούσε και έτσι καταλάβαινα πως για άλλη μια φορά η ευχή μου δεν είχε πραγματοποιηθεί. Θα μου πεις γιατί δεν φεύγω. Το δοκίμασα και δεν βγήκε. Με βρήκε. Πρέπει να του ξεφύγω γρήγορα. Σκέψου, έλα σε παρακαλώ, σκέψου, κατέβασε μια ιδέα, κάτι έξυπνο. Έλα μυαλό μου, σε παρακαλώ. Ξαφνικά έρχεται μια αναλαμπή. Να κρυφτώ κάπου μέσα στο σπίτι, κάπου που θα είναι αδύνατο να με ψάξει. Αυτός θα νομίζει ότι το έσκασα και θα βγει μανιασμένος στους δρόμους να με κυνηγήσει. Μόλις τον δω από το παράθυρο να μπαίνει στο αμάξι και να φεύγει, θα φύγω κι εγώ. Πού θα πάω όμως? Τις προάλλες που πήγα στο αστυνομικό τμήμα, ο αστυνομικός δεν με πίστεψε. Μόλις τον είδε να προσποιείται το σύζυγο φροντιστή που με νοιάζεται και με προσέχει και με αγαπάει, πίστεψε αυτόν. Όχι εμένα, που έμοιαζα με τρελή. Είχα μαλλί αναμαλιασμένο, λούκα τιμέλιτο και βλέμμα τρομοκρατημένο. Εκείνος ήταν καλοντημένος, χαμογελαστός, μοσχομυρωδάτος και περιποιημένος. Το τέρας είχε κρύψει όλη του τη βρωμιά. Του ψιθύρισε ότι είμαι και διπολική. Εσύ στη θέση του αστυνομικού ποιον θα πίστευες, εμένα ή αυτόν? Κοιτάζω τον εαυτό μου στον καθρέφτη. Η απελπισία έχει μουτζουρώσει τα χαρακτηριστικά μου. Η αποφασιστικότητα να σώσω τη ζωή μου και ο φόβος για το πώς θα το κάνω έχουν παραμορφώσει αυτό που είμαι. Σκέφτηκα πως ίσως αυτό θα είναι μια καλύτερη λύση. Ίσως για να αντιμετωπίσω το τέρας να πρέπει να μεταμορφωθώ σε τέρας, να γίνω ισοδύναμος αντίπαλος, να υψώσω ανάστημα, να τα παίξω όλα για όλα, να γίνω τεράστια όπως αυτός. Ξαφνικά, όπως με κοιτάζω στον καθρέφτη, βλέπω τη σκιά πίσω μου να μεγαλώνει. Ή θα την αφήσω να με κατασπαράξει, ή θα την αγκαλιάσω για να συμπορευτούμε. Ή θα τον νικήσω, ή θα με νικήσει. Με κοιτάζω ξανά. Αυτή τη φορά με συμπόνια. Σου έχω κάνει πολλά, εαυτέ μου. Σε έχω αφήσει να ανοιχτείς πολλά. Όμως τα έκανα όλα για να σε προστατέψω και τώρα έρχεται η ώρα να παλέψουμε μαζί για να βγούμε από αυτή την τρύπα. Να μην την αφήσουμε άλλο να μας ρουφήξει. Σ' αγαπώ, εαυτέ μου. Είτε τα καταφέρουμε είτε όχι. Σ' αγαπώ. Θα στο λέω πλέον κάθε μέρα, εδώ μπροστά στον καθρέφτη, κοιτάζοντάς σε στα μάτια. Θα στο λέω μέχρι να το πιστέψεις. Σ' αγαπώ. Ξέρετε κάτι? Αναρωτιέμαι πόσο εύκολο είναι να μας πούμε «σ' αγαπώ». Να μας δώσουμε χώρο και να μας συγχωρέσουμε, όπως είπες προηγουμένως, Αλέξανδρε. Ναι, Ελένη, νομίζω ότι αυτό που αποτυπώνεις σε αυτό το κεφάλαιο και έχει
πολύ μεγάλη σημασία είναι πρώτα απ' όλα ότι δίνεις φωνή σε πάρα πολλές γυναίκες οι οποίες μπορεί να βιώνουν μια τέτοια συνθήκη στο σπίτι τους, αλλά και να προσπαθήσουμε να δούμε λίγο πιο μέσα στο τι μπορεί να περνάει ένας άνθρωπος που δέχεται πάρα πολύ έντονη βία και χτίζει έναν εαυτό που είναι προσαρμοστικός με στόχο να επιβιώσει. Η σύγκρουση εκεί μπορεί να φαίνεται σε έναν άνθρωπο και η σύγκρουση ότι φεύγω, να έχει πάρα πολύ φόβο, αλλά μπορεί να έχει και ένα κομμάτι ότι παίρνω κάτι από το τέρας. Αυτό όμως είναι και στο χέρι μας, σαν κοινωνία, σαν άνθρωποι, να ενδυναμώνουμε αυτούς που έχουν επιβιώσει από τη βία, να μην τους θεωρούμε αδύναμους, να μην τους θεωρούμε καταχρηστικούς, αλλά να τους δίνουμε όσο μπορούμε και εμείς ένα απαλό σπρώξιμο για να φύγουν από τέτοιες συνθήκες. Εγώ, Ελένη, μένω πολύ στη φράση σου από την ιστορία, ίσως για να αντιμετωπίσω το τέρας να πρέπει να μεταμορφωθώ σε τέρας, και σκέφτομαι ότι αν θες να διαφοροποιηθείς, όπως λέμε στην ψυχοθεραπεία, να ανεξαρτητοποιηθείς, να απομακρυνθείς από κάτι που δεν σου ταιριάζει, δεν σου κάνει πια, χρειάζεται πρώτα να το πλησιάσεις, να το κατανοήσεις. Έτσι και στα τραυματικά γεγονότα. Για να αντιμετωπίσεις το τραύμα, χρειάζεται πρώτα να το δεις, να το ακούσεις. Και κάποιες φορές μπορεί να χρειαστεί να ταυτιστείς και μαζί του, να μεταμορφωθείς σε τέρας. Όπως συμβαίνει σε μια κακοποιητική σχέση, μπορεί να πρέπει για να αντιμετωπίσει κάποιος αυτό το τραύμα που της προκαλεί, να μεταμορφωθεί σε ένα τέρας, γιατί χρειάζεται κανείς να συνδεθεί μαζί του, με το τέρας που έχει είτε γύρω είτε και μέσα του, για να καταφέρει να το αποχαιρετήσει και να ζήσει. Όση ώρα σας ακούω να μιλάτε και να μοιράζεστε όλα αυτά, νιώθω πως δεν είναι καθόλου τυχαίο πως συναντηθήκαμε σήμερα όλοι εμείς εδώ. Ήταν κατάλληλο το timing. Λες, όπως συνέβη και με εκείνη την ιστορία, με τον άστεγο στο βιβλίο σου. Οκ. Εννοείς τις ιστορίες του δρόμου? Την ιστορία που έγραψες, Ελένη, εσύ. Ναι, οκ. Θα ήθελες να μας διαβάσεις, έχει κάποιο απόσπασμα? Σελίδα 54. Ιστορίες του δρόμου. Ένα κοριτσάκι μια φορά του άφησε μια αγκαλιά. Του άφησε μια ζεστή αγκαλιά και εκείνος της χάιδεψε τα μαλλιά απαλά. Μύριζαν τόσο ωραία, σε αντίθεση με τα δικά του. Ντράπηκε. Το κοριτσάκι το κατάλαβε και είπε «Μαμά, πειράζει που αγκαλιάζω τον Κύριο?» Η μητέρα της χαμογέλασε. Της χαμογέλασε και αυτό σαν να την ευχαριστούσε που άφησε την κόρη της να τον αγκαλιάζει. Τότε, θυμάται, είχε χορτάσει από αυτή και μόνο την αγκαλιά για μέρες. Σε εκείνη την αθώα αγκαλιά είχε νιώσει τη μαγική ικανότητα ενός παιδιού να αγαπήσει τον οποιονδήποτε, ακόμα και έναν άγνωστο άστεγο. Τα βράδια, πριν κοιμηθεί, νοσταλγεί την παλιά του ζωή. Αυτή η τωρινή ζωή του ήταν άγνωστη κάποτε. Δεν γεννήθηκε ούτε ζητιάνος, ούτε άστεγος, ούτε φτωχός. Γεννήθηκε απογοητευμένος. Είχε χρήματα και τα έχασε από λάθος επιλογές και κακή τύχη. Δεν είχε πολλά, είχε όμως κάποια. Ώσπου μια μέρα βρέθηκε άστεγος. Κάθε βράδυ μελαγχολεί και κάθε μέρα που ξυπνάει λέει πως όλο αυτό είναι προσωρινό, πως θα ψάξει για δουλειά. Κάθε μέρα όμως η μυρωδιά του υπενθυμίζει πόσο δύσκολο είναι να εμφανιστεί οπουδήποτε έτσι και να διεκδικήσει μια θέση. Σταματάνε δύο καλογιαλισμένα παπούτσια μπροστά του και βγαίνει από τις σκέψεις του. Ο κάτοχός του τον κοιτάζει και το ρωτάει. «Αν σε ρωτούσα τι χρειάζεσαι αυτή τη στιγμή, τι θα μου απαντούσες?» «Καθαρά ρούχα και ζεστό μπάνιο», απαντά. «Για ποιο λόγο? Αν ξανάρθεις εδώ, πάλι θα βρωμίσουν». «Δεν θα ξανάρθω εδώ. Θα πάω να ζητήσω δουλειά σε όλα τα μαγαζιά εδώ γύρω. Δεν με νοιάζει τι είδους δουλειά. Μια δουλειά. Και αν σου έλεγα ότι μπορώ να στα προσφέρω?» «Θα σας ήμουν ευγνώμων», του απαντά με μια στιγμιαία χαρά στα μάτια. «Έχω ένα ξενοδοχείο εδώ πιο κάτω. Έλα να κάνεις μπάνιο, να βάλεις καθαρά ρούχα και να πιάσεις αμέσως δουλειά. Θα σερβίρεις το πρωινό και στο μεσημεριανό για αρχή. Τον πρώτο μήνα θα σου προσφέρω ένα μικρό δωμάτιο στο ξενοδοχείο. Δεν είναι high season ακόμα και υπάρχει δυνατότητα.
Μετά θα πρέπει να βρεις κάπου να μένεις. Λοιπόν, μάλιστα, ψέλισε. Έρχομαι αμέσως να μαζέψω μόνο τα πράγματά μου. Στο δρόμο προς το ξενοδοχείο διέσχιζαν το μυαλό του χιλιάδες σκέψεις με τόσο ξέφρενο ρυθμό που στο τέλος ένιωσε το μυαλό του να τον πονάει. «Γιατί με βοηθάτε?» ρώτησε ντροπαλά. Εντυπωσιακό πως ένα παιδί χωράει άλλους στην αγκαλιά του και εμείς οι ενήλικες δυσκολευόμαστε κάποιες φορές. Τζίνα, τι λες? Ναι, το βλέπουμε και στα γραφεία μας και στα διάφορα πλαίσια που συνεργαζόμαστε. Τα παιδιά και έξω από τα πλαίσια, τα παιδιά έχουν αυτή την άγνη αγάπη, την αγάπη χωρίς όρους και μας τη διδάσκουν καθημερινά. Και βλέπουμε συχνά και μέσα από τα παιδιά και συνομιλώντας με τους ενήλικες, οι μεγάλοι να δυσκολεύονται να φροντίσουν τα παιδιά, με αποτέλεσμα να παίρνουν τα παιδιά αυτό τον προστατευτικό ρόλο προς τους μεγάλους, συνήθως τους γονείς τους. Ωστόσο εδώ το κοριτσάκι της ιστορίας φαίνεται να μεγαλώνει σε ένα περιβάλλον αγάπης, φροντίδας, που έχει μάθει έμπρακτα να συμπονά και να αποδέχεται τις διαφορετικές πλευρές της κοινωνίας, όπως και έναν άστεγο, που αυθόρμητα τρέχει και τον αγκαλιάζει. Και η μητέρα της δεν της το αρνείται. Αλέξανδρε, θα ήθελες να σχολιάσεις κάτι? Ναι, θα ήθελα. Από την άποψη ότι όταν το διάβαζα αυτό ήταν ένα σημείο που συγκινήθηκα πάρα πολύ με αυτό το κομμάτι του βιβλίου. Και ίσως και αυτός είναι ο δρόμος. Να μπορούμε δηλαδή να συγκινούμαστε στην καθημερινότητα, να μην αισθανόμαστε τόσο αποξενωμένοι. Νομίζω τα παιδιά μας το δείχνουν αυτό το δρόμο, όπως και στην ιστορία. Και ίσως εγώ ως ατέρατα έχω παρακολουθήσει, όχι αντικειμενικά, αλλά ο τρόπος που παρουσιάζουν οι ίδιοι τον εαυτό τους οι άνθρωποι. Πολύ συχνά λέμε είμαι ένα τέρας, έκανα αυτό, έκανα εκείνο. Συνήθως είναι αποτέλεσμα αποξένωσης. Και νομίζω ότι αν θυμηθούμε την ευαισθησία, που οι έρευνες δείχνουν ότι γεννιόμαστε με αυτήν, ή τουλάχιστον μειώσουμε την ταχύτητα να τη χάνουμε όσο μεγαλώνουμε, ίσως τα πράγματα να είναι καλύτερα. Ευχαριστώ. Τζίνα, το συνδέεις καθόλου με την ιστορία «Το δέντρο των ονείρων»? Πώς το εννοείς? Σκέφτομαι ότι ως παιδιά έχουμε την τάση να ονειρευόμαστε και ως ενήλικες το ξεχνάμε. Σε αυτή την ιστορία με τον άστεγο, ο ήρωας της ιστορίας δείχνει ότι σκέφτεται πώς θα ήθελε να βγει από αυτή την κατάσταση. Ειδικά στο σημείο που ο καλοντημένος κύριος τον ρωτάει τι χρειάζεται. Νίκη, μας το θυμίζεις λίγο, το απόσπασμα? Αν σε ρωτούσα τι χρειάζεσαι αυτή τη στιγμή, τι θα μου απαντούσες? «Καθαρά ρούχα και ζεστό μπάνιο», απαντά. «Για ποιο λόγο? Αν ξανάρθεις εδώ, πάλι θα βρωμίσουν». «Δεν θα ξαναέρθω εδώ. Θα πάω να ζητήσω δουλειά σε όλα τα μαγαζιά εδώ γύρω. Δεν με νοιάζει τι είδους δουλειά. Μια δουλειά». Βλέπουμε λοιπόν ότι ονειρεύεται καθαρά ρούχα και ζεστό μπάνιο και ότι με αυτά θα βγει από την κατάσταση στην οποία βρίσκεται. Και στην ιστορία με το δέντρο, όποιος καθόταν στον κορμό του και τολμούσε να ονειρευτεί, το δέντρο πραγματοποιούσε το όνειρό του. Θα διαβάσω εδώ, νομίζω ταιριάζει πολύ ωραία ένα απόσπασμα από το δέντρο των ονείρων σου. Ναι, φυσικά. Η σκιά του δέντρου τους αγκάλιαζε όλους και δεν ξεχώριζε κανέναν. Ξεχώριζε μόνο όσους δεν ονειρεύονταν. Κάθε φορά που απομακρυνόταν λοιπόν κάποιος, που ενώ είχε καθίσει να απολαύσει τον ίσκιο του, δεν είχε καταφέρει να ονειρευτεί, το δέντρο τον κοίταζε λυπημένα, σαν να ήταν ένας φίλος που δεν κατάφερε να βοηθήσει. Οι περαστικοί όμως, που είχαν το σθένος να καθίσουν κάτω από την πλούσια σκιά του δέντρου και να ονειρευτούν, βίωναν τα πιο μαγικά ταξίδια μέσα από τις σκέψεις τους. Κάθε όνειρο αποτελούσε μια πόρτα σε ένα κόσμο που δημιουργούσαν μόνοι τους. Είχαν τη δυνατότητα να γίνουν ό,τι θέλουν, να εξερευνήσουν άγνωστους τόπους, να συναντήσουν παράξενα πλάσματα, να ζήσουν περιπέτειες που μόνο στα όνειρα θα μπορούσαν να βιώσουν. Και όσο πιο έντονα ονειρεύονταν, τόσο πιο ζωηρά αισθάνονταν τη σύνδεση με το δέντρο και τη φύση γύρω τους. Και όταν σηκώνονταν για να φύγουν, ένιωθαν διαφορετικοί, αλλαγμένοι. Χωρίς να μπορούν να προσδιορίσουν τι είχε συμβεί, ένιωθαν ότι μέσα τους κάτι είχε αλλάξει. Μ' αρέσουν πολύ οι συμβολισμοί σου, Ελένη, σε αυτή την ιστορία, γιατί κάπως νιώθω έτσι ότι το δέντρο είναι ο άνθρωπος που
που μέσα του έχει όλα όσα χρειάζεται για να ανθίσει, με τη βοήθεια που μπορεί να παίρνει από το φως, από τους περαστικούς ονειροπόλους που απολαμβάνουν τη σκιά του. Γιατί είναι και στη φύση μας, είναι στις ρίζες μας να προσφέρουμε βοήθεια και να βοηθάμε και τον εαυτό μας και τους γύρω μας, να τολμάμε να ανακαλύπτουμε νέα μέρη, νέα κομμάτια του εαυτού μας, άλλα δέντρα, άλλους ανθρώπους δηλαδή, και φυσικά να ελπίζουμε, να ονειρευόμαστε, να εξελισσόμαστε, που είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο, με αυτά όλα που ζούμε και ακούμε καθημερινά. Δεν είναι πάντα εύκολο να το κάνουμε λοιπόν μόνοι μας. Μπορεί να το κάνουμε με τη βοήθεια του δικτύου μας, των ανθρώπων μας, μέσω ψυχοθεραπείας και με άλλους πάρα πολλούς τρόπους δημιουργικούς, καλλιτεχνικούς. Τελικά συνδεότανε ο άστεγος με την ιστορία αυτή. Αλέξανδρε, θα ήθελες και εσύ να πεις κάτι, αν βλέπεις κάποια σύνδεση? Νομίζω ότι όλο το βιβλίο συνδέεται, έτσι όπως το διαβάζω εγώ τουλάχιστον, προς την κατεύθυνση αυτή το να είμαστε δημιουργικοί, να είμαστε ευαίσθητοι, δηλαδή πράγματα που μεταξύ τους αλληλοσυνδέονται αρκετά. Και νομίζω ότι όπως ζούμε με την ταχύτητα, έτσι, και με κοινωνικά φαινόμενα εδώ, ίσως αυτό το ξεχνάμε. Και αισθάνομαι ότι όντως υπάρχουν όλα αυτά που είπε η συνάδελφος, έχουμε άπειρες δυνατότητες, αρκεί να μπορούμε κάπως με έναν τρόπο να δούμε τι έχουμε ανάγκη, τι βιώνουμε, τις σχέσεις μας, δηλαδή να έχουμε χρόνο, ενέργεια και διάθεση να τα φροντίσουμε όλα αυτά και όντως να ανακαλύψουμε νέους κόσμους ή προς τα που μας πηγαίνει και αυτή η τάση πραγμάτωσης μας, δηλαδή να γίνουμε αυτός ο άνθρωπος που θέλουμε και που τον ευχαριστιόμαστε όταν είμαστε αυτός ο άνθρωπος. Και αυτό χρειάζεται σίγουρα να θυμηθούμε, όπως και τα παιδιά που λέει στην προηγούμενη ιστορία, να είμαστε ευαίσθητοι και να ονειρευόμαστε. Και νομίζω, αν σας ρωτήσω, και εμένα δηλαδή, όχι εσάς, ονειρεύομαι σπάνια από την ταχύτητα της ζωής. Και ίσως αυτό το βιβλίο είναι μια τέτοια πρόσκληση προς την ευαισθησία και το όνειρο. Πολύ ωραία λόγια. Πολύ ωραία τοποθέτηση. Όντως, αυτό το βιβλίο είναι ένα κάλεσμα στο, ανεξάρτητα από το timing, να συνεχίζουμε να ονειρευόμαστε, γιατί όντως το αφήνουμε πίσω, ενώ σαν παιδιά ονειρευόμαστε και ονειρευόμασταν πάρα πολύ, ως ενήλικες το ξεχνάμε. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για αυτή την όμορφη συζήτηση που είχαμε και θα ήθελα, έτσι πρωτού κλείσουμε, να διαβάσω κι εγώ ένα απόσπασμα. Θα ήθελα να διαβάσω την ιστορία στη σελίδα 47, που έχει τίτλο «Το με λένε Φάνη». Ο λόγος που διαβάζω αυτή την ιστορία και τη μοιράζομαι μαζί σας είναι γιατί θέλω να σας προσκαλέσω όλους όσους βρίσκεστε εδώ σήμερα να εστιάσετε λίγο περισσότερο σε αυτή την ιστορία του βιβλίου. Ο λόγος είναι ότι αφορά έναν έφηβο ο οποίος βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού και μέσα από την εμπειρία μου ως ψυχολόγος, δουλεύοντας με άτομα που βρίσκονται στο φάσμα του αυτισμού, είτε είναι παιδιά, έφηβοι, ενήλικες, βλέπω την προσπάθεια που κάνουν να μπορέσουν να καταλάβουν τους κανόνες που έχει η κοινωνία μας, να δούνε πώς βλέπουμε τον κόσμο, αλλά βλέπω ότι ουσιαστικά εμείς δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να δούμε πώς εκείνοι μπορούν να αισθάνονται και να βιώνουν αυτόν τον κόσμο. Και σας προσκαλώ όλους να εστιάσετε σε αυτή την ιστορία και να προσπαθήσουμε λίγο να μπούμε στον κόσμο ενός ατόμου που βρίσκεται στο φάσμα του αυτισμού. Γεια! Με λένε Φάνη και έχω αυτισμό υψηλής λειτουργικότητας. Ή μάλλον καλύτερα έχει γίνει διάγνωση DAF, δηλαδή διαταραχής αυτιστικού φάσματος υψηλής λειτουργικότητας. Υπάρχει και η χαμηλή, υπάρχει και η μεσαία. Εγώ ανήκω στο φάσμα της υψηλής. Πώς το έμαθα? Να είναι καλά οι γονείς μου, οι οποίοι κατάλαβαν πως κάτι διαφορετικό συμβαίνει, καθώς ήμουνα 2,5 ετών και δεν μιλούσα. Έτσι απευθύνθηκαν σε αναπτυξιολόγο και εκείνος ήταν ο πρώτος που αναφέρθηκε στο φάσμα του αυτισμού. Ξέρετε πόσο τυχερός αισθάνομαι γι' αυτό? Ευτυχώς που οι γονείς μου κινητοποιήθηκαν νωρίς. Η πρώιμη παρέμβαση είναι πολύ σημαντική και καθοριστική για τη ζωή του ατόμου. Και έτσι ξεκίνησα μία σειρά συνεδριών από λογοθεραπείες και εργοθεραπείες για αρκετά χρόνια και έμαθα πολλά. Κυρίως όμως έμαθα να μιλάω. Έκανα κι άλλο, όχι μόνο αυτά. Έκανα και παιγνιοθεραπεία, θεραπευτική υπασία, συνεδρίες με παιδοψυχολόγο. Αυτές τις τελευταίες ακόμα τις κάνω. Χρειάζομαι κάποιον που να δείχνει ότι με καταλαβαίνει καλύτερα από τους υπόλοιπους.
φάσμα? Το φάσμα είναι μία νευροαναπτυξιακή διαταραχή. Με πιο απλά λόγια, ο εγκέφαλός μου λειτουργεί και επεξεργάζεται τα δεδομένα διαφορετικά. Όπως και ο κάθε εγκέφαλος. Ο καθένας μας είναι μοναδικός και ιδιαίτερος. Με μία μικρή διαφορά όμως. Επειδή οι συνδέσεις στον εγκέφαλό μου είναι λίγο διαφορετικές από ό,τι συνήθως, αυτό επηρεάζει τις αισθήσεις μου, το πώς αντιλαμβάνομαι τις καταστάσεις, πώς αντιδράω σε αυτές, πώς αλληλεπιδρώ με τους άλλους ανθρώπους και το πώς επικοινωνώ. Πρόσφατα ανακάλυψα ότι δεν είμαι και ο μόνος. Ήξερες ότι 1 στα 100 παιδιά παγκοσμίως έχουν αυτισμό? Χάρηκα όταν έμαθα ότι και άλλοι άνθρωποι ανήκουν στο φάσμα του αυτισμού. Και το ενδιαφέρον είναι ότι ο καθένας μας το βιώνει με το δικό του μοναδικό τρόπο. Είμαι πολύ καλός σε αυτά που η πλειονότητα βρίσκει δύσκολα και δυσκολεύομαι αρκετά σε αυτά που όλοι εσείς βρίσκετε εύκολα. Όπως για παράδειγμα το να είμαι ευγενικός ή να μιλήσω σε κάποιον ή να κάνω φίλους ή να κοιτάζω το συνομιλητή μου στα μάτια όταν του μιλάω, να ακολουθώ κανόνες, μου είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ακόμα και να παίζω παιχνίδια που αρέσουν στους περισσότερους. Ακόμη, μερικές φορές οι άνθρωποι χρησιμοποιούν φράσεις που δεν τις καταλαβαίνω. Προχθές άκουσα 2 αγόρια στην εφηβεία να συζητάνε και να λένε ότι στο μαγαζί που πήγαν έφαγαν πόρτα. 1 ώρα σκεφτόμουν πώς μπορεί ένας άνθρωπος να φάει 1 πόρτα. Αφού δεν έβγαζα άκρη, ρώτησα την Google. Αυτή όλα τα ξέρει και τα απαντάει. Έμαθα λοιπόν ότι είναι 1 φράση που λέγεται για την απαγόρευση της εισόδου σε ένα μαγαζί. Τέλος πάντων, ό,τι να είναι. Ξέρετε τι άλλο μου είναι δύσκολο να κάνω? Να μιλήσω για συναισθήματα δυνατά. Κάποιες φορές νιώθω τόση σύγχυση μέσα μου και μπέρδεμα που μοιάζει ευκολότερο να φωνάξω, να βρίσω ή να μείνω μόνος μου. Αν και αυτό το τελευταίο έχω δει και άλλους να το κάνουν, που δεν είναι στο φάσμα. Μοιάζει οι άνθρωποι τα τελευταία χρόνια, ειδικά μετά τον κορονοϊό, να προτιμούν τέτοιους τρόπους επικοινωνίας. Και μετά λένε για μένα. Τουλάχιστον εγώ είμαι και ειλικρινής. Λέω τα πράγματα ακριβώς όπως είναι και τα βλέπω. Ξέρετε τι άλλο μου αρέσει να κάνω? Για να ηρεμήσω, προτιμώ να κάνω επαναλαμβανόμενες κινήσεις. Δεν ξέρω για ποιο λόγο αυτό με χαλαρώνει και με ηρεμεί. Με βοηθάει όμως να επανέρχομαι στο κέντρο μου. Δυστυχώς μου συμβαίνουν πολλά που δεν μπορώ να εξηγήσω, απλά έτσι νιώθω. Για παράδειγμα, δεν μπορώ τους έντονους θορύβους, τη φασαρία και όταν μιλάνε πολύ ταυτόχρονα πιέζομαι. Χάνομαι και δεν μπορώ να παρακολουθήσω. Και έτσι προτιμάω να απομακρυνθώ. Κάποιος που δεν με γνωρίζει, ίσως να με θεωρήσει αντικοινωνικό. Τι να κάνω όμως? Εκείνη τη στιγμή προτιμώ να μείνω μόνος παρά να νιώθω ότι το κεφάλι μου θα εκραγεί. Εσείς τι θα κάνατε αν νιώθατε να μιλάνε ταυτόχρονα όλοι αυτοί στο μυαλό σας? Με λένε Φάνη λοιπόν και αυτή είναι η ιστορία μου. Η διαφορετικότητά μου και ο τρόπος να βλέπω τα πράγματα. Μακάρι να μπορούσα να σας τα πω έτσι, όμως είναι δύσκολο για ένα άτομο στο φάσμα του αυτισμού να εκφραστεί με αυτόν τον τρόπο. Ελπίζω όμως μέσα από αυτή την περιγραφή να ήρθαμε λίγο πιο κοντά, να σας γνώρισα λίγο περισσότερο τον δικό μου κόσμο. Και κλείνοντας θέλω να πω ότι μπορεί αυτή τη στιγμή να μην έχετε στο περιβάλλον σας κάποιο άτομο στο φάσμα του αυτισμού. Ενδεχομένως όμως τα παιδιά σας κάποια στιγμή να έρθουν σε επαφή με κάποιο άτομο, είτε ως συμμαθητές, ως συμφοιτητές, ως συνεργάτες ή απλά στο δρόμο. Και γι' αυτό θέλω να σας προσκαλέσω να εστιάσετε λίγο περισσότερο σε αυτή την ιστορία και να μπούμε όλοι στον κόσμο του Φάνη και του κάθε Φάνη εκεί έξω. Εγώ αισθάνομαι ότι επιτελείς με αυτό το κεφάλαιο ένα πολύ σημαντικό έργο που οι ψυχολόγοι όταν βυθίζονται μέσα στα γραφεία τους και βλέπουν μόνο ανθρώπους, το ξεχνάνε. Και μια πολύ σημαντική δουλειά μας είναι να προσπαθούμε να παίξουμε αυτό το διαμεσολαβητή. Δηλαδή με πολύ απλά λόγια να κάνουμε ορατή την ψυχική δυσφορία, να μιλήσουμε για αυτήν και να προσπαθήσουμε να γεφυρώσουμε αυτό το χάσμα που είναι ανάμεσα στον κανονικό και τον τρελό. Όπως το λέγαμε παλιά. Πάνω σε αυτό που λες δεν θα ξεχάσω ποτέ ένα βιωματικό σεμινάριο που το κάνανε το δίκτυο για Ακού Φωνές όταν είχε έρθει από την Ολλανδία
και μας είχε βάλει σε πραγματικό χρόνο να ακούμε περίπου τις ακουστικές ψευδαισθήσεις που ακούει ένας άνθρωπος που έχει σχιζοφρένεια. Και να προσπαθούμε να κάνουμε ένα απλό task, όπως να μιλήσουμε με το διπλανό μας. Αυτό ήταν από τα καλύτερα σεμινάρια ευαισθητοποίησης στο τι σημαίνει ψυχική δυσφορία και πώς κοινωνικά δεν το βάζουμε στο κέντρο. Και η Ελένη σήμερα εδώ, σαν ψυχολόγος που τιμάει αυτό το κομμάτι του λειτουργήματος που έχουμε να κάνουμε, έρχεται και εδώ, αλλά και με ένα κείμενο το οποίο θα μείνει, scripta manent, να μιλήσει για το τι σημαίνει να είσαι στο φάσμα. Και η αλήθεια δεν σημαίνει τίποτα. Δεν σημαίνει τίποτα, γιατί είμαστε όλοι πάρα πολύ διαφορετικοί, έχουμε πάρα πολλές, τόσες μεγάλες διαφορές μεταξύ μας, απλά αυτές δεν είναι κλινικές. Αυτό που μπορεί να μας κάνει να αναπτυχθούμε είναι το πιο σημαντικό και αυτό πάντα έχει να κάνει με τις συνθήκες. Άρα, αν ρωτούσαμε ένα παιδί τι χρειάζεται στο φάσμα, χρειάζεται ακριβώς αυτό. Να μάθουμε όλοι ότι είναι διαφορετικό. Να μην περιμένουμε από εκείνο να είναι σαν εμάς ακριβώς. Και αυτό είναι ίσως από τα πιο σημαντικά κομμάτια. Ευχαριστούμε, Ελένη. Ευχαριστώ και εγώ. Τζίνα, θα ήθελες να προσθέσεις κάτι? Νομίζω τα είπε πάρα πολύ ωραίο ο Αλέξανδρος. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες και που ακούγεται, πόσο σημασία παίζει η συνεργασία μεταξύ των συστημάτων, των ομάδων. Ομάδα ενός πλαισίου λογοθεραπευτών, εργοθεραπευτών που παρεμβαίνουν, η ομάδα της οικογένειας, η ομάδα του σχολείου, και βλέπουμε συχνά πέρα από τις απαιτήσεις που έχει από μόνο του το να υπάρχει μια οικογένεια με αυτισμό, όπως συνηθίζω να το λέω, γιατί δεν είναι μόνο το ένα μέλος, όλοι επηρεαζόμαστε από ένα τέτοιο γεγονός, πόσο ρόλο παίζει και πόσες έξτρα δυσκολίες μπορεί να εμφανιστούν όταν δεν υπάρχει μια γέφυρα επικοινωνίας μεταξύ σχολείου, πλαισίου, οικογένειας και όποιοι άλλοι μπορούν από το δικό τους μετερίζει να συνεισφέρουν και να υποστηρίξουν μια οικογένεια με αυτισμό. Και επειδή κάποια στιγμή το πλαίσιο του σχολείου τελειώνει, μετά έρχεται το πλαίσιο του πανεπιστημίου, το πλαίσιο της εργασίας, θέλω να το ανοίξω λίγο και να δούμε το ευρύτερο πλαίσιο που είναι της κοινωνίας. Και γι' αυτό έγραψα τη συγκεκριμένη ιστορία, η οποία ήταν από τις τελευταίες που προσθέθηκε σε αυτό το βιβλίο. Εδώ, επειδή ολοκληρώνουμε σιγά σιγά την παρουσίασή μας, θα ήθελα πάρα πολύ να ευχαριστήσω τους συνομιλητές μου και θα ξεκινήσω από τον Αλέξανδρο Βαλίδη, ο οποίος είναι ψυχολόγος και ψυχοθεραπευτής. Με τον Αλέξανδρο γνωριστήκαμε στο μεταπτυχιακό της παιδοψυχολογίας, ήταν καθηγητής μου και έκτοτε κρατήσαμε κάποια επαφή και τον συνάντησα τελευταία φορά τον Οκτώβριο στο συνέδριο που έκανε η Εθνική Εταιρεία Ψυχοθεραπείας Ελλάδας. Εγώ ήμουν στο ακροατήριο, ο Αλέξανδρος ήταν στο πάνελ των ομιλητών και ακούγοντας τον να μιλάει, μου ήρθε η ιδέα να του κάνω πρόταση για να βρίσκεται σήμερα στην παρουσίαση του βιβλίου μου. Και έτσι τον κάλεσα την επόμενη μέρα στο τηλέφωνο και Αλέξανδρε, σε ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου που δέχτηκες την πρόσκληση χωρίς να γνωρίζεις καν τι αφορά το βιβλίο. Και μου είπες ότι ήταν τιμή σου να βρίσκεσαι εδώ και είμαι ευγνώμων γι' αυτό. Σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να πω ότι είναι όντως τιμή μου και καμιά φορά τα πράγματα φαίνονται. Εγώ πιστεύω ότι ο συγγραφέας είναι το βιβλίο και ότι το βιβλίο είναι ο συγγραφέας. Οπότε δεν χρειάζεται να δεις ακριβώς τι θα γράψει η Ελένη για να πεις ότι εγώ θέλω να είμαι εκεί και να είμαι κομμάτι αυτού. Φαίνονται οι ποιότητες, φαίνονταν από το μεταπτυχιακό, φαίνεται αυτή η αγενής περιέργεια, η ευαισθησία. Νομίζω είναι το ό,τι πιο σημαντικό μπορεί να έχει ένας άνθρωπος σήμερα. Πολύ δύσκολο να το διατηρήσει. Και αυτό φαίνεται στις ιστορίες που γράφεις και για μένα ήταν ένα δώρο γιατί, ξαναλέω, με έφερε σε επαφή με τον εαυτό μου αυτό το βιβλίο. Η Ελένη, λοιπόν, πέρα από ψυχολόγος, παιδοψυχολόγος με μεταπτυχιακό τίτλο, εκπαιδευόμενη συνθετική ψυχοθεραπεία, είναι ένας άνθρωπος που τόλμησε να κάνει μια μεγάλη αλλαγή. Και είχε αρχίσει να εκπαιδεύεται σε άλλα πράγματα, αλλά κάποια στιγμή αναρωτήθηκε τι είναι αυτό που πραγματικά, φαντάζομαι κάπως έτσι έγινε, τι είναι αυτό που πραγματικά μιλάει στην ψυχή μου. Και αυτό πολλές φορές είναι δύσκολο βήμα. Να αλλάξουμε όλη μας τη ζωή, να πάμε προς κάτι που αγαπάμε πολύ.
Και αυτό είναι και μια ποιότητα που έχουμε όταν γράφουμε ένα βιβλίο, όταν προσκαλούμε τους ανθρώπους στις ιδέες μας, στα όνειρά μας. Και αυτό υπάρχει πολύ μέσα σε αυτό το βιβλίο. Είναι ένα βιβλίο λοιπόν που μιλάει για την αλλαγή, μιλάει για την ανάπτυξη, μιλάει για την ορατότητα, μιλάει για την εμπερίεξη. Μιλάει για έννοιες οι οποίες δεν είναι απλά τσιτάτα, αλλά είναι μια κατεύθυνση που τόσο πολύ λείπει σε μια κοινωνία η οποία είναι βαθιά άρρωστη. Έχουμε θέματα να λύσουμε. Αυτό το βιβλίο έχει να προσφέρει μια διαφορετική οπτική, να μας προσκαλέσει σε αυτό, όχι στα κουκουλώματα που ακούμε, όχι στο σκοτάδι, αλλά στην ανάπτυξη και στο φως. Και νομίζω να το διαβάσουμε θα μας φέρει και μέσα μας και αυτό μετά μας κάνει και κοινωνικά όντα έξω μας προς αυτή την κατεύθυνση. Ελένη, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Στη συνέχεια θα ήθελα να ευχαριστήσω την Τζίνα Πατσαρίνου, συστημική ψυχοθεραπεύτρια. Με την Τζίνα γνωριστήκαμε σε ένα κέντρο ειδικών θεραπείων που εργαζόμασταν και οι δύο και πολλές φορές τελειώναμε το βράδυ μαζί και φεύγαμε, οπότε πηγαίνοντας στα αυτοκίνητά μας κάναμε κάτι μεγάλες συζητήσεις, 30-45 λεπτά με το κλειδί στο χέρι, έξω από τα μάξι. Όλο λέγαμε να πιούμε έναν καφέ, δεν ήπιαμε ποτέ, μέχρι που αρχές Νοεμβρίου, μια Παρασκευή πρωί στις 8 ώρα το πρωί, ναι, βρεθήκαμε 8 ώρα το πρωί για να πιούμε καφέ. Και έτσι όπως την συνάντησα και την άκουγα να μιλάει, της λέω «Τζινά, θα ήθελες να συμμετέχεις στην παρουσίαση του βιβλίου μου στο πάνελ?» Σιωπή. Θα ήθελες να σχολιάσεις τη σιωπή σου? Ναι, και εγώ δεν το περίμενα, Ελένη. Θυμάμαι κι εγώ, θα το πιάσω κι εγώ από εκεί που το έπιασες. Θυμάμαι κι εγώ αυτά τα βράδια που κουβεντιάζαμε για ραντεβού, για συνεδρίες, για μας και κάπως συναντιόντουσαν όλα αυτά μαζί. Και από τότε έβλεπα την αγάπη σου για τον άνθρωπο, την αγάπη σου για το πώς να προσφέρεις. Και νομίζω το γεγονός ότι προέρχεσαι από έναν άλλο χώρο, αυτό το κάνει ακόμα πιο πλούσιο στο πώς προσεγγίζεις τον άνθρωπο, είτε μέσα από τα βιβλία σου, είτε από το γραφείο σου. Υπήρχε σιωπή γιατί δεν το περίμενα, δεν είχαμε τόση καταφέρει και είχα και εγώ τη μικρούλα μου φρεσκοερχόμενη στο σπίτι, οπότε δεν είχα το χρόνο, οπότε ήταν για μένα ναι, όντως μεγάλη έκπληξη αυτή η πρόταση. Πήρα το χρόνο μου και μπήκα δυναμικά. Μ' άρεσε πολύ να διαβάζω τις ιστορίες σου και ο τρόπος που αφηγείσαι, ενώ είναι διαφορετικές ιστορίες με διαχρονικά σύγχρονα θέματα που μας απασχολούν, όλες οι ιστορίες, νομίζω είναι αυτό που είπε και ο Αλέξανδρος, είναι στραμμένες προς το φως, ενώ είναι δύσκολες περιπτώσεις, δύσκολα θέματα που μας απασχολούν, ανοίγοντας μια οθόνη τα ακούμε όλα αυτά, και ο τρόπος που τα προσεγγίζεις είναι πολύ ελπιδοφόρος, και αυτό δείχνει κάτι για την ποιότητά σου και ως άνθρωπο και ως ψυχοθεραπεύτρια φυσικά. Και να σου πω να είναι καλοτάξιδο, έτσι να συνεχίσεις να ονειροπολείς και να δημιουργείς. Το χρειάζεσαι, το χρειαζόμαστε και στα επόμενα που θα έρθουν. Σου εύχομαι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Στη συνέχεια θα ήθελα να ευχαριστήσω τη φίλη και ηθοποιό Ανδρονίκη, τη λένε, τη φωνάζουμε Νίκη οι φίλοι, Νίκη Πολύζου. Με την Νίκη γνωριστήκαμε το 2017 που συμπροταγωνιστούσαμε στη θεατρική παράσταση «Φυλακισμένες». Η αλήθεια είναι ότι όσο συμπροταγωνιστούσαμε δεν είχαμε έρθει κοντά με την Νίκη. Την είχα ξεχωρίσει. Μου άρεσε η ποιότητά της γιατί ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος παρατηρούσε και μιλούσε πολύ στοχευμένα όταν έλεγε κάτι. Μου είχε κάνει εντύπωση αυτό. Και ενώ τελείωσε αυτή η παράσταση, συναντηθήκαμε τυχαία σε μια άλλη παράσταση ως θεατές και κάτσαμε μετά να πιούμε ένα ποτό, έτσι να σχολιάσουμε την παράσταση και ξεκινήσαμε να κάνουμε παρέα και ήταν η πρώτη που της έκανα πρόταση να βρίσκεται σήμερα εδώ και να κάνει την αφήγηση με τον πολύ μοναδικό τρόπο που την έκανε. Νίκη, σε ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ.
εγώ με τη σειρά μου θέλω να πω ότι όλα αυτά τα χρόνια, εκτός του ότι εκτιμώ την Ελένη ως άνθρωπο, τη θαυμάζω επίσης για την τεράστια ψυχική της δύναμη να ακολουθεί συνεχώς αυτά που θέλει, παραβλέποντας τις δυσκολίες και τα εμπόδια. Τη θαυμάζω επίσης για τη δημιουργικότητά της μέσα και από το έργο της που κάνει στην ψυχοθεραπεία, αλλά και ως συγγραφέα, και τη γενεοδορία της να μοιράζεται μαζί μας έτσι και με αυτό το βιβλίο της όλες τις βιωματικές της γνώσεις. Σε ευχαριστούμε. Και κατά τη δική μου οπτική, εξάλλου, γιατί ήρθαμε σε αυτή τη ζωή, εκτός από το να μοιραστούμε, να πειραματιστούμε και να εκπληρώσουμε τις επιθυμίες μας. Και η Ελένη βρίσκεται σε αυτό το δρόμο και μας δείχνει με το δικό της μοναδικό τρόπο το μονοπάτι και σε όλους εμάς. Σε ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχάς, να ξεκινήσω λίγο με τις ευχαριστίες, γιατί ένα βιβλίο θέλει πολλούς για να δημιουργηθεί. Θα ήθελα, να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τις εκδόσεις Νίκας και τον εκδότη μου Νίκο Νίκα, την Στέβη Τσούτσι, τον επιμελητή του βιβλίου Σταύρο Δάλκα, όλη αυτή την ομάδα, τη γραφίστρια για το υπέροχο εξώφυλλο, γιατί χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσε να πάρει μορφή, θα ήταν απλά ένα κείμενο. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω στη συνέχεια την κυρία Μαρία Θανασάκου Μουντάκη, που είναι αντιδήμαρχος πολιτισμού και αθλητισμού, που μου παραχώρησαν την αίθουσα να βρίσκομαι σήμερα εδώ. Είναι μικρά πράγματα και μεγάλα που ενώνονται για να δημιουργηθεί ένα όνειρο και δεν μπορείς να τα παραβλέψεις. Και στη συνέχεια θα ήθελα να δώσω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που ήρθατε σήμερα εδώ και μας τιμήσατε με την παρουσία σας, γιατί και εσείς αποτελείτε μέρος όλου αυτού του μονοπατιού και του ονείρου, γιατί χωρίς εσάς δεν θα είχε νόημα αυτή η παρουσίαση, δεν θα μπορούσε να γίνει. Και σας είμαι πολύ βαθιά ευγνώμων που επενδύσατε το χρόνο σας και μέρος του χρόνου σας για να βρίσκεστε σήμερα εδώ κοντά μας και να είστε εδώ για να αγκαλιάσετε όλο αυτό το δημιούργημα και το ξεκίνημα αυτού του βιβλίου, και ευχαριστώ από καρδιάς. Και αυτός είναι ο πατέρας μου. Θα είμαι έξω για να υπογράψω τα υπόλοιπα βιβλία, γιατί πριν διέκοψα κάποιους που περιμένατε και συγγνώμη γι' αυτό, απλά το έκανα για να ξεκινούσαμε. Σας ευχαριστώ πολύ.